η φύση του ήχου και η ψηφιακή του μετατροπή. Ο ήχος, ένα καθημερινό φαινόμενο, είναι ουσιαστικά μία αναλογική εμπειρία. Για να κατανοήσουμε τον ψηφιακό ήχο, πρέπει να εξετάζουμε τη θεμελιώδη φύση του, δηλαδή τα ηχητικά κύματα. Ο ήχος προκύπτει από τις δονήσεις αντικειμένων σε ένα μέσο, συνήθως τον αέρα. Για παράδειγμα, μία χορδή κιθάρας που δονείται προκαλεί την κίνηση των μορίων του αέρα. Η κίνηση αυτή δημιουργεί περιοχές υψηλής και χαμηλής πίεσης, οι οποίες διαδίδονται ως ηχητικά κύματα. Όταν αυτά τα κύματα φτάνουν στο αυτί μας, προκαλούν δόνηση του τυμπάνου, το οποίο στέλνει σήματα στον εγκέφαλο, όπου τα ερμηνεύουμε ως ήχο. Η ένταση του ήχου εξαρτάται από το πλάτος του κύματος, δηλαδή από το πόσο έντονα δονείται το αντικείμενο. Ο αναλογικός ήχος είναι ο φυσικός ήχος, όπως τον αντιλαμβανόμαστε. Ο ψηφιακός ήχος είναι η αναπαράσταση του αναλογικού ήχου με τη χρήση αριθμητικών τιμών. Οι διαταραχές στην πίεση του αέρα που μεταφέρουν τον ήχο είναι τα ηχητικά κύματα, ενώ πλάτος είναι η ένταση του ήχου. Με απλά λόγια, ο ήχος δημιουργείται από δονήσεις που ταξιδεύουν στον αέρα ως κύματα. Όταν αυτά τα κύματα φτάνουν στα αυτιά μας, τα μετατρέπουμε σε αυτό που αντιλαμβανόμαστε ως ήχο. Στον ψηφιακό ήχο, αυτές οι δονήσεις αποθηκεύονται και αναπαράγονται χρησιμοποιώντας ψηφιακά δεδομένα. Ο ήχος ως ένα μηχανικό κύμα. Επειδή η διάδοση ενός ηχητικού κύματος μέσα σε ένα μέσο βασίζεται στο μηχανισμό των αλληλεπιδράσεων των σωματιδίων, ένα ηχητικό κύμα χαρακτηρίζεται ως ένα μηχανικό κύμα. Η επίπτωση αυτής της ιδιότητας είναι το ότι το ηχητικό κύμα δεν διαδίδεται μέσα στο κενό. Η κίνηση ενός σωματιδίου μέσα σε ένα ηχητικό κύμα είναι παράλληλη με την κατεύθυνση του κύματος. Αυτός ο τύπος κύματος χαρακτηρίζεται ως ένα διαμικές κύμα. Σημειώστε ότι διαδίδεται η κίνηση των σωματιδίων και όχι τα σωματίδια. Όταν ένα ηχητικό κύμα συναντά ένα μικρόφωνο, οι διακυμάνσεις της πίεσης του αέρα μετατρέπονται σε ηλεκτρικό σήμα. Αυτό το ηλεκτρικό σήμα αλλάζει συνεχώς, ακολουθώντας τις μεταβολές της πίεσης του αέρα που προκαλεί το ηχητικό κύμα. Μπορούμε να απεικονίσουμε γραφικά αυτό το σήμα δημιουργώντας μία κυματομορφή. Σε αυτή την κυματομορφή, ο κατακόρυφος άξονας δείχνει την πίεση του αέρα ή την ένταση του ηλεκτρικού σήματος και ο οριζόντιος άξονας δείχνει την πάροδο του χρόνου. Με αυτόν τον τρόπο, η κυματομορφή μας δίνει μία οπτική αναπαράσταση του ήχου, δείχνοντας πως αλλάζει η πίεση του αέρα με την πάροδο του χρόνου. Η κυματομορφή είναι ένα σημαντικό εργαλείο για την κατανόηση του ήχου. Μας επιτρέπει να δούμε και να αναλύσουμε τα χαρακτηριστικά του ήχου, όπως είναι η ένταση και η συχνότητά του. Η κυματομορφή είναι η βάση του ψηφιακού ήχου. Μία παλώμενη χορδή κιθάρας μέσα στον αέρα κάνει τη χορδή να κινείται πάνω κάτω, προκαλώντας περιοδικές αλλαγές πίεσης του αέρα. Οι αλλαγές πίεσης μέσα στα ηχητικά κύματα που διαδίδονται και φτάνουν στον καταγραφέα καταγράφονται ως αλλαγές ηλεκτρικών σημάτων μέσα στο χρόνο. Το ηχητικό κύμα μπορεί να παρασταθεί γραφικά με τις αλλαγές της πίεσης του αέρα ή των ηλεκτρικών σημάτων που σχεδιάζονται μέσα στο χρόνο, δηλαδή την κυματομορφή. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι η κυματομορφή δεν δείχνει πώς κινείται ο ήχος στο χώρο. Αντίθετα,
δείχνει πώς αλλάζει η πίεση του αέρα σε ένα συγκεκριμένο σημείο με την πάροδο του χρόνου. Ο ήχος ταξιδεύει στο χώρο, αλλά η κυματομορφή καταγράφει τις διακοιμάνσεις της πίεσης σε ένα σταθερό σημείο. Τα βουνά της κυματομορφής αντιπροσωπεύουν την υψηλή πίεση και οι κοιλάδες τη χαμηλή πίεση. Ο οριζόντιος άξονας της κυματομορφής δείχνει το χρόνο, όχι την απόσταση. Αν συγκρίνουμε μία κυματομορφή με μία εικόνα ενός ηχητικού σήματος, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Είναι εύκολο να μπερδευτούμε και να θεωρήσουμε ότι ο οριζόντιος άξονας της κυματομορφής δείχνει την απόσταση. Αλλά αυτό φυσικά είναι λάθος. Πρέπει να θυμόμαστε ότι ο οριζόντιος άξονας της κυματομορφής δείχνει πάντα το χρόνο. Η κυματομορφή δείχνει πώς αλλάζει η πίεση του αέρα με την πάροδο του χρόνου σε ένα συγκεκριμένο σημείο.